Προβληματισμός στο Μέγαρο Μαξίμου για το ποιος είναι ο υπουργός που ξέχασε να δηλώσει στο πόθεν έσχες του 1 εκατομμύριο ευρώ. Πρέπει να υπάρχει διαφάνεια και σχέση εμπιστοσύνης με τον πολίτη, δηλώνει κυβερνητική εκπρόσωπος. Όλα πρέπει να ερευνηθούν, οτιδήποτε προκύψει για τον οποιονδήποτε πολίτη, πόσο μάλλον για κάποιον ο οποίος διαχειρίζεται τις τύχες της χώρας. Δεν το συζητώ. Και βεβαίως και θα πρέπει και οι κυρώσεις όπου προβλέπονται να υπάρχουν. Σε ερώτηση προς τον Πρωθυπουργό για τους δύο υπουργούς που φέρεται να εμφανίζουν προβληματικά ποθενέσχες, θα προχωρήσει ο Νίκος Νικολόπουλος. Πάω λοιπόν σήμερα στον Πρωθυπουργό και του λέω: κύριε Πρωθυπουργέ, επειδή ακούω για το ήθος της αριστεράς, που δεν είμαι εγώ της αριστεράς, ποιοι είναι οι δύο υπουργοί? Ο ένας είπαμε, είναι ο κ. Σταμπουράνης. Να μας πει και ποιος είναι ο άλλος. Επίσης, δεν μας φτάνει να μας πει, να απαντήσεις και προπαντούς να πεις τι θα κάνεις με αυτούς. Γαργάρα. Ο Αλέκος Φλαμπουράρης παραδέχτηκε χθες ότι είναι ο ένας από τους δύο υπουργούς που βρέθηκε να έχει μετοχές σε τεχνική εταιρεία. Διευκρίνησε όμως ότι πρόκειται για τίτλους που κατήχε προεκλογικά και πριν γίνει υπουργός. Όταν ορκίστηκα υπουργός στις 26 Ιανουαρίου 2015, οι μετοχές μου είχαν μεταβιβαστεί. Στο πόθεν έσχες υπάρχουν τα στοιχεία του 2014. Στο πόθεν έσχες του 2015 θα δηλώσω τη μεταβολή και δεν θα υπάρχουν οι μετοχές που μεταβιβάστηκαν. Σε τέτοιες περιπτώσεις οι ποινές είναι αυστηρές, λέει ο πρώην πρόεδρος της Επιτροπής Πόθεν Έσχες, Γιώργος Καλατζής. Από 3 χρόνια έως 10 φυλακή και από 20.000 έως 1 εκατομμύριο πρόστιμο. Από τη στιγμή που έχεις ανακριβή αποδεδειγμένα δήλωση ποθενέσχες, εξαρτάται το τι ποινή θα βάσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να την γλιτώσεις εκεί. Ο νόμος λέει ότι την ημέρα που υποβάλλεις το ποθενέσχες, υποβάλλεις τα πάντα και έτσι ο ένας που λέει, ξέρω εγώ, θα δήλωσα εκ των υστέρων, ή ο άλλος θα τα δίνω από τον χρόνο, το παράπτωμα είναι γεγονός. Δεν άκουσε κανείς την μέχρι πρώτη ο σύντροφός σας να αναφέρει δύο περιπτώσεις υπουργών, ο ένας που επί 3 χρόνια δεν δήλωνε 1 εκατομμύριο ευρώ στο πόθεν έσχες του και ο έτερος που δεν δήλωνε επίσης στο πόθεν έσχες του μετοχές εταιρείας που κατέχει. Σχόλιο επ' αυτού δεν έχουμε. Ένταση επικράτησε στη Βουλή όταν ο Γιάννης Κουτσούκος αναφέρθηκε στο ζήτημα του υπουργού που ξέχασε να δηλώσει το 1 εκατομμύριο, απευθυνόμενος στο Χρήστο Μαντά. Κύριε Κουτσούκο. Το κατάλαβες έτσι όπως θα έχετε κάνει. Κύριε Κουτσούκο. Να είσαι κόσμιος και Κύριε Κουτσούκο, σας παρακαλώ. Τι να πει, δεν τρέπεσαι. Μια χαρά πήγαινε. Το λες, που είσαι γραμματέας της κοινοβουλευτικής ομάδας που καλύπτει τα πόθεν έσχες. Κύριε Κουτσούκο. Το εκατομμύριο. Κύριε Κουτσούκο. Σε παρακαλώ πολύ.